Δεν πολύ μιλάει στα μέσα, έτσι κι αλλιώς. Δεν εμφανίζεται και πολύ συχνά. Με αποτέλεσμα κάποιοι να πιστεύουν πως είναι εν ηρεμία, ας το πούμε. Αλλά μόνο έτσι δεν συμβαίνει. Κυρία Γαλάνη, με προδώσατε. Ναι, σας πρόδωσα γιατί το εν ηρεμία μου αρέσει πάρα πολύ. Προσπαθούμε να είμαστε εν ηρεμία όλα αυτά τα χρόνια. Υπάρχει μία... παίρνει μια απόφαση κάποια στιγμή στη ζωή σου και λες τώρα... εγώ θα, αυτό που έχω να κάνω θα το κάνω έτσι κι αλλιώς. Απλούστατα τα μέσα είναι για... Πραγματικά πρέπει εμείς να τα απασχολούμε όταν υπάρχει λόγος. Και συγκεκριμένα σήμερα υπάρχει λόγος βέβαια. Σήμερα και αύριο που θα παίξουμε στο NK. Οπότε έχω και την ευκαιρία να μιλήσω μαζί σας. Να σας ευχαριστήσω για τα καλά σας λόγια. Και να ξαναδώ τους φίλους μου στο Ηράκλειο. Αυτό είναι το πιο σοβαρό από όλα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή μας την κουβέντα, έτσι κι αλλιώς. Ξέρω ότι είναι πολύ φορτωμένο το πρόγραμμά σας. Είναι λιγάκι γιατί οι πρόβες όλα γίνονται αυτημερών και είναι λιγάκι ζόρικα, αλλά για μια καλή κουβέντα πάντα υπάρχει ο χρόνος. Λοιπόν, είστε σε διαρκή κίνηση έτσι κι αλλιώς. Περιοδίες, μουσικές, παραστάσεις, project, είστε κι αλλιώς. τι γίνεται? Είμαι πάντα σε διαρκή κίνηση, απλά δεν υπερβάλλω. Mm. Δηλαδή προσπαθώ όσο το δυνατόν να κάνω αυτό το πράγμα που κάνω όλα αυτά τα χρόνια, 40 και βάλε, να το κάνω μέσα από πάντα με την διάθεση του ερασιτέχνη και όχι του σκληρού επαγγελματία με την ευρύτερη σημασία της λέξης. Έτσι λοιπόν, το αλλιώς είναι μια αφορμή, το αλλιώς είναι ένας δίσκος που κυκλοφορεί εδώ και ένα μισή χρόνο. Mm-hmm. Είναι μια καινούργια δουλειά σε μουσικές δικές μου και του Μάκη Μουράτογλου και στίχους συνολικά του Παρασκευά Καρασούλου. Του Παρασκευά Καρασούλου που μαζί του εγώ έχω γράψει τραγούδια που έχουν χαράξει την ζωή μου και νομίζω και τη μνήμη του κόσμου. Σαν του, ας πούμε, το «Δεν είσαι εδώ», σε μουσική του Στέφανου τότε, ή το «Και σ' αγαπώ», ή αργότερα το «Δύο μέρες μόνο», και τώρα πρόσφατα το «Αλλιώς». Το «Αλλιώς» είναι μια κατάθεση ψυχής, έτσι, βγήκε σε μια στιγμή ανάγκης να μιλήσουμε και να πούμε αυτά που σκεφτόμαστε, που το καλύτερο απ' όλα για τον καλλιτέχνη είναι να τα λέει μέσα από το έργο του, πέρα από αυτά που λέει και σαν δημόσιο λόγο, μια τοποθέτηση και ένα φως, μια ελπίδα σε αυτά που καμιά φορά αυτά που φαίνονται είναι πολύ πιο σκληρά από αυτά που πραγματικά είναι. Αυτό κάπως ζούμε τα τελευταία χρόνια και ελπίζουμε ότι θα πάψουμε να το ζούμε όταν σιγά σιγά μεγαλώσουμε και εμείς, γιατί δεν μας έχουν αφήσει να μεγαλώσουμε και μπορέσουμε να αναλάβουμε τις τύχες μας στα χέρια μας. Έτσι λοιπόν ένα τέτοιο πράγμα, έτσι μια, ας πούμε ότι είναι ένα story μιας, γιατί έχει μια κεντρική ιδέα ο δίσκος, μιας γυναίκας η οποία όρημη πια ανακαλύπτει ότι αν συνεχίσει έτσι όπως την είχε δει τη ζωή της, βυθίζεται σε μια δίνη. Και κάποια στιγμή ξυπνώντας από έναν εφιάλτη, πίνοντας ένα ποτήρι δροσερό νερό, αποφασίζει ότι πρέπει να αλλάξει η ίδια για να αλλάξουν όλα και να είναι αλλιώς γύρω της. Με αυτό το μότο, αναδιαπραγματεύεται με τον εαυτό της και με τους γύρω της, τα αισθήματά της, τις ελπίδες της, τις σκέψεις της, τις αγάπες της. Αυτό ήταν που φτιάξαμε. Με αφορμή λοιπόν αυτόν τον δίσκο και την μπάντα που τα παιδιά δηλαδή που έχουμε παίξει αυτό και που είναι τα τελευταία 7 χρόνια η συνοδεία αυτή υπέροχη που έχω, γιατί είναι νέα παιδιά με φρέσκια οπτική πάνω στο ήδη υπάρχον ρεπερτοριό μου, κάνουμε μια, έτσι να το πω, μια προσωπική αφήγηση. Μια προσωπική αφήγηση. Είναι μια παραβολή, δηλαδή θα μπορούσε κάποιος στη θέση αυτής της γυναίκας που περιγράφεται στο «Αλλιώς», ναι, να βάλει, ας πούμε, την Ελλάδα και να βρει στοιχεία. Την Ελλάδα, τον καθένα τον μας, καθένα γιατί εμείς είμαστε η Ελλάδα. Mm-hmm. Σωστό, εμείς είμαστε. Ναι. Εμείς την κάναμε έτσι είναι, και εμείς πρέπει να την αλλάξουμε. Ακριβώς. Uh-huh. Είναι στο χέρι μας όλο. Εμείς πρέπει να δούμε πώς θα
πως θα ορίσουμε αυτούς που μας δικούν, εμείς θα ορίσουμε τα πράγματα, εμείς θα βάλουμε σε μια τάξη το βίο μας, όσο μας επιτρέπουμε, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε ένα μέλλον, το οποίο αυτό μέλλον δεν είναι πάντα μαύρο και άραχνο, είναι, το μέλλον έχει και το καινούργιο, έχει και το νέο μέσα, που καμιά φορά μας τρομάζει, αλλά δεν πρέπει να το φοβόμαστε, γιατί αν φοβόμαστε το μέλλον, χαθήκαμε. Κρατώντας λοιπόν τις μνήμες, που είναι πάρα πολύ σοβαρό, γιατί οι μνήμες μας είναι και όλο μας το αξιακό σύστημα, μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά άφοβα. Άλλωστε ζούμε σε μια χώρα που είμαστε τόσο, είναι μικρή, και ακόμα οι σχέσεις είναι, έχουν την ευαισθησία και την ανθρωπιά που δίνουν η κλίμακα και οι αποστάσεις αυτοί. Ευτυχώς. Ναι, αυτό νομίζω είναι που μας σώζει, το βλέπουμε. Άλλες είναι οι οικογενειακές σχέσεις, άλλες είναι οι φιλικές σχέσεις. Σε αυτή την δραματική δυσκολία που περνάει η πατρίδα μας, υπάρχει ο ένας για τον άλλον. Και αυτό φαίνεται στην καθημερινότητά μας. Καλό είναι να φανεί και να πιστέψουμε επιτέλους ότι αυτή η χώρα από εμάς θα πάει καλά. Mm-hmm. Και ξέρω ότι αυτό είναι πολύ επώδυνο, γιατί κάναν τα πάντα για να μας κάνουν να το ξεχάσουμε. Όμως εγώ πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό που είμαστε, σε αυτό που έχουμε, που κουβαλάμε σαν πολιτισμό, ανεξάρτητα αν το διαχειριζόμαστε σωστά ή όχι. Και νομίζω ότι μόνο μπροστά και φωτεινά μπορεί να είναι τα πράγματα, όπως είναι φωτεινά και διάφανα σε αυτή τη χώρα όλα. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτή με τον πολιτισμό και το πώς τον έχουμε, ναι, πώς τον εκμεταλλευόμαστε καμιά φορά. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η κρίση, πέρα από την επί της ουσίας κρίση οικονομική, με ό,τι κακό έχει αυτό, η βασική ουσία της κρίσης είναι μια πολιτισμική κρίση, όπου προσπαθούν να επικρατήσουν, όχι μόνο στην Ελλάδα, παγκόσμια, πράγματα τα οποία προσπαθούν να μας σβήσουν τη μνήμη με έναν τρόπο και να μας στρέψουν σε μια ευκολία, είτε αυτή λέγεται καταναλωτική, είτε αυτή λέγεται... όλοι οι άνθρωποι έχουμε ένα φόβο, το φόβο της μοίρας μας, που προσπαθούμε να τον καλύψουμε και να τον σαν διστροφοκάμιλο, να βάλουμε το κεφάλι μέσα, για να μην έρθουμε αντιμέτωποι με την πραγματικότητα. Mm-hmm. Η πραγματικότητα δεν είναι ζωφερή. Η πραγματικότητα είναι ο κύκλος της ζωής και ο τρόπος που θα εκμεταλλευτούμε το κάθε λεπτό της. Είναι δύσκολο όμως. Πολλές φορές είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο γιατί μας παρασύρει, ναι, αυτό το οποίο πλασάρεται. Ναι, και το να κάνεις το restart, αυτό το reboot που λέει η ιστορία του αλλιώς. Αυτό θα γίνει από μόνο του, γιατί η ιστορία το κάνει το reboot μόνο της, ξέρετε. Πολλές φορές δεν περιμένει τους ανθρώπους. Απ' την άλλη μεριά οι άνθρωποι γράφουν την ιστορία, έτσι. Mm. Οπότε είναι, γι' αυτό πιστεύω ότι είναι στο χέρι μας. Πιστεύω το πρόβλημα είναι παγκόσμιο, δεν είναι μόνο δικό μας. Απλά εμείς που έχουμε μια βαριά κληρονομιά παρελθόντος, έτσι, έχουμε ένα παρελθόν πολύ σημαντικό, το οποίο από τη μια μεριά πρέπει να το έχουμε συνεχώς, να φτιάχνουμε ένα καινούργιο παρόν με αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό παρελθόν. Απ' την άλλη μεριά δεν πρέπει να είναι ένα βαρύδι που να μας πηγαίνει προς τα πίσω. Νομίζω ότι το αντιλαμβανόμαστε οι χώρες που είμαστε πιο κοντά στην ιστορία, το αντιλαμβανόμαστε καλύτερα από κάποιες χώρες που έχουν φυτευτεί με έναν τρόπο. Εγώ πάντως δεν είμαι πολύ αισιόδοξη. Δηλαδή οι άνθρωποι που για πολλά χρόνια τον πολιτισμό μας τον είχαμε όλο και όλο στο μοναστηράκι ή εδώ στη 1821 να πουλάμε μαχαιράκια και τσολιαδάκια, δεν είμαι σίγουρη ότι μπορούμε να στηριχτούμε σε αυτόν, επί της ουσίας να στηριχτούμε. Κοιτάξτε, αυτή είναι μια έτσι εμπορική έκφραση του πολιτισμού μας, η οποία είναι και σχετικά γραφική, έτσι, γιατί είναι και ντεμοντέ τελείως, δηλαδή το να εξακολουθείς να πουλάς τσολιαδάκια. Αλλά την ιστορία μας θέλουμε, δεν θέλουμε την κουβαλάμε. Ξέρετε γιατί? Διότι μιλάμε μια γλώσσα που μιλείται 4.000 χρόνια η ίδια. Μεγάλο. Με κάποιες παραλλαγές. Φοβερό. Άρα όταν μιλάς αυτή τη γλώσσα, εκ των πραγμάτων σκέφτεσαι διαφορετικά. Θέλεις, δεν θέλεις. Ακόμα και αν το λεξιλόγιο σου είναι 5 λέξεις. Σκέφτεσαι διαφορετικά. Γι' αυτό και πιστεύω ότι το τραγούδι είναι πάρα πολύ σοβαρή ιστορία, γιατί είναι αυτό που διαιωνίζει αυτή τη γλώσσα, που υπενθυμίζει ποια είναι η γλώσσα μας. Γιατί αν κρίνουμε, δεν γενικεύουμε βέβαια, αλλά αν κρίνουμε από τα μέσα, αυτό που θεωρείται το κυρίαρχο ρεύμα, ας πούμε, των μέσων, κάνουν τα πάντα για να ξεχάσουμε την παιδεία μας,
Λοιπόν, ας ελπίσουμε ότι θα διασωθεί αυτό. Άλλωστε έχει διασωθεί 4.000 χρόνια. Έχει περάσει τα άπαντα αυτή η ιστορία. Εγώ πάντως ακούγοντας το άλμπουμ, το αλλιώς, νόμιζα ότι εκεί στο 5.30 ώρα πρωινή, εκεί είναι πιο γεμινή, δεν έχει υπάρξει κτλ. Νόμιζα ότι είμαστε ακριβώς εκεί, ότι είμαστε 5.30 ώρα πρωινή. Ακριβώς, λίγο πριν ξημερώσει είμαστε όμως. Ξέρετε, πάμε 5.30 ώρα πρωινή. Γι' αυτό και είναι δεν τυχαίο που βάζει 5.30 ώρα πρωινή και δεν βάζει, ας πούμε, 3 ώρα βράδυ. Βάζει 5.30 πρωινή, γιατί είσαι λίγο πριν το ξημέρωμα, έρχεσαι από έναν βαθύ ύπνο, έχεις έναν εφιάλτη και αποφασίζεις ότι δεν θα βυθιστείς αυτό τον εφιάλτη. Θα συνεχίσεις για να έρθει το πρωί. Αυτό είναι το... Πολύ σωστά το είδατε. Και γι' αυτό και καταλήγει με την περιουσία ο δίσκος, που είναι ένα παλιό κομμάτι που είχαμε γράψει με τον Παρασκευά, αλλά που τα είχαμε γράψει όταν μεταγράφουμε το 90, τότε ο κόσμος δεν το καταλάβαινε τι εννοούσαμε όταν λέγαμε ότι δεν έχω άλλη περιουσία από την ψυχή μου, ούτε και θέλω. Καμιά εξουσία δεν λαχτάρισε η ψυχή μου, καμιά δεν ξέρω. Θέλω μόνο το φως της καρδιάς μου να βλέπω, λέει το τραγούδι, και σωπαίνω τώρα, μέχρι να μπορέσω να φουγκραστώ τον κόσμο γύρω μου και μέσα μου. Αυτό όλο νομίζω ότι βάζει, σφραγίζει. Ξέρετε, εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι που σκέπτονται, σε όποια, ιδιαίτερα τώρα θα μιλήσω για το χώρο μου, γιατί σε σχέση με την τέχνη, αυτοί οι άνθρωποι μιλάνε κατά καιρούς και τα έχουν πει όλα αυτά τα πράγματα και τα βλέπαμε να έρχονται και φωνάζαμε, πολύ κραυγάζαμε, αλλά όταν ο κόσμος ζει σε μια μέθη πλασματικής ευμάρειας, δεν τα βλέπεις. Τώρα τι λέει αυτά τα κουλτουριάρικα αυτή, ας πούμε τώρα, άστε να εκεί. Ας πάω εγώ να... Σε δύο μπουκάλες ουίσκι να γίνω ντύρλα και να, ξέρω εγώ, να τη βρω με τον μεγάλο. Σωστά. Να ανέβω και σε κάνα τραπέζι, να ρίξω και κάνα τσιφτετέλη, να ξεσπάσει η ψυχή μου. Να ξεσπάσω. Εγώ το καταλαβαίνω, γιατί η χώρα και ο λαός αυτός έρχεται από φοβερή ιστορία που είναι χαραγμένη από στέρηση και αγώνα. Και το καταλαβαίνω ότι έχει την ανάγκη να ξαποστάσει κάποια στιγμή και να νομίσει να συμπεριφερθεί ότι είναι πλούσιος. Mm. Παλιά όμως εγώ, επειδή εγώ είμαι παλιός άνθρωπος, θυμάμαι ότι όταν όλη η Ελλάδα ήταν φτωχή, γιατί δεν υπήρχε αυτή, εκτός από τους πάρα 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 πολύ πλούσιους, ήταν η Ελλάδα του μόχθου, που δεν υπήρχαν όλες αυτές οι ευκολίες, τέλος πάντων. Τα σπίτια μας μετράγαμε ίσως για να πάρουμε το κρέας, γιατί τρώγαμε μία φορά την εβδομάδα, αλλά όταν τα ανοίγαμε στους φίλους μας, περνάγαμε και λέγαμε, έλα ρε, στην υγειά μας που περνάμε σαν πλούσιοι. Δεν ήμασταν πλούσιοι όμως. Εγώ νομίζω ότι πάλι συμπεριφερθήκαμε, θέλησαμε να κάνουμε πλούσιους μόνο που πήγαμε να το πιστέψουμε κάποια στιγμή. Τελικά σε αυτό το λαό νομίζω δεν συγχωρείται ούτε μια στιγμή να ξεχνά ότι πρέπει να είναι σε διαρκή αγώνα, σε διαρκή κίνηση. Αυτό. Δεν ξέρετε, η μοίρα αυτού του τόπου, μέσα σε όλη την καλοσύνη και την ομορφιά που έχει και που η γη είναι τόσο ζωντανή και δίνει στους ανθρώπους και τόσο γενναιόδορη, όλα είναι γενναιόδορη, η θάλασσα που είναι ο ορίζοντας, που μπορεί να φύγει στα ταξίδια, το ότι μπορεί να γυρίσει στον κόσμο, όλα αυτά έχουν όμως και ένα τίμημα. Το ότι είμαστε μια ακριτική χώρα, είμαστε άκρη μιας Ευρώπης. Η Κρήτη το ξέρει ακόμα καλύτερα αυτό το πράγμα και το έχει υποστεί γενναία αυτό. Και ιστορικά, δυστυχώς, καλός ή κακός, πρέπει να είμαστε πάντα... Σε εγρήγορση. Σε εγρήγορση, ακριβώς, ναι. Δεν θα μπορέσουμε να είμαστε ποτέ ήσυχοι, διότι γεωπολιτικά είμαστε σε αυτό το σημείο. Αλλά έχει τέτοια καλονή και τέτοια ομορφιά αυτός ο τόπος και είναι τόσο γενναιόδωρος μαζί μας, που ας κοιτάξουμε να τον σεβαστούμε και να φερθούμε ταπεινά απέναντί του και να θυμηθούμε ποιοι είμαστε. Αυτό, πολύ απλά. Εγώ πιστεύω ότι τα νέα παιδιά το έχουν καταλάβει, ξέρετε, γιατί
Έχω την ευτυχία ακόμα να συνομιλώ με τους νέους ανθρώπους. Καλή μόνο, όχι μόνο να συνομιλείτε, μισό λεπτό κιόλα. Εδώ είναι σαν να τους έχετε πάρει από το χέρι, τους νέους ανθρώπους. Νομίζω ότι είστε το αποκούμπι των νέων ανθρώπων στην τέχνη, δεν ξέρω αν το έχω σωστά. Μακάρι να μπορώ να παίξω αυτό το ρόλο. Έχω πάρει λοιπόν, τους ακούω τους νέους ανθρώπους. Τους ακούω και τους παρατηρώ και τους παρακολουθώ και είμαι ορθάνοιχτη στο να μου πούνε, να μου προτείνουν, έστω και αν κάνουν λάθος. Και αυτό έλεγα από την αρχή. Οι πρώτες μου δηλώσεις, ας πούμε, όταν αρχίσαμε να νιώθουμε ότι χρειαζόμαστε μια αλλαγή, έλεγα αυτό, ότι παιδιά, ας κάνουμε λίγο, ιδιαίτερα η γενιά δική μου, ας κάνουμε λίγο πλάι, να δώσουμε ρόλο σε αυτούς τους ανθρώπους που εν τελευταία αναλύση το μέλλον τους είναι αυτή τη στιγμή που διακυβεύεται. Το δικό τους μέλλον, το δικό μας, εντάξει, το κάναμε τον Κύπρο. Ζήσαμε εξαιρετικές εποχές. Αλλά οι νέοι άνθρωποι πρέπει από νέους να πάνε μπροστά και πρέπει να πάρουν και την ευθύνη της γενιάς τους. Γι' αυτό και θεωρώ, έχω έτσι μια μεγάλη ελπίδα, γιατί έχω εμπιστοσύνη όμως στους νέους ανθρώπους. Μπορεί να κάνουν και πράγματα, και εδώ πέρα καλούμαστε εμείς που είμαστε οι παλιότεροι να είμαστε δίπλα και να λέμε, ξέρεις κάτι, όταν μπαίνει με παρόρμηση ας πούμε και έτσι πάθος για τα πράγματα, λες, okay, όλα αυτά, αλλά να ξέρεις ότι σε αυτό που θα κάνεις υπάρχει και αυτή η ανάγνωση. Να υπενθυμίζουμε είμαστε εδώ. Τόπο λοιπόν στους νέους και στις νέες ιδέες και στον νέο τρόπο, γιατί υπάρχουν και πράγματα που δεν ξέρουμε, που μπορούν να αντέξουν οι νεότερες γενιές, που εμείς δεν μπορούμε να τα αντέξουμε. Σωστά. Δίπλα. Πολύ τώρα δίπλα... τα ξέρουμε αυτά, απλά... Δίπλα ή στο πλάι και όχι μπροστά από τα παιδιά και φράζοντας τους δρόμους, έτσι δεν είναι? Δεν άκουσα, συγγνώμη. Δίπλα ή στο πλάι, όχι... Δίπλα στο πλάι και παρόντες, βέβαια, όχι παθητικά κοιτώντας το, παρόντες. Λοιπόν, μια και... Ό,τι σημαίνει αυτό. Μια και μιλάμε για τους νέους τώρα. 43 χρόνια. 43 χρόνια είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά, γιατί... αλλά ξεκίνησε από τη Ρίκα. Όχι, θέλω να πω ότι είστε τόσο γεμάτοι από πράγματα. Και, και πόσα αισθάνομαι ότι έχω να κάνω ακόμα. Αυτό, δηλαδή πώς γίνεται, πραγματικά. Γιατί θέλω να σας πω ακόμα κάτι που εύχομαι να μην ακούγεται φλιαρία, αλλά είναι μια γνώση που την παίρνω από την ίδια μου την τέχνη. Ξέρετε, η τέχνη, ιδιαίτερα η μουσική, δεν έχει χρόνο. Εκεί, μέσα από την τέχνη, μπορείς να καταλάβεις ότι ο χρόνος είναι μια σύμβαση. Χρόνος δεν υπάρχει. Είναι ένας συνολικός χρόνος, ο οποίος του δίνουμε μια ανθρώπινη διάσταση. Λέμε, εγώ είμαι 50, εγώ είμαι 60, εγώ είμαι 70, εγώ είμαι 30, εγώ είμαι 20. Αυτό είναι μια πολύ ανθρώπινη έτσι, διάσταση που δίνουμε στον χρόνο. Ο χρόνος δεν υπάρχει. Και όταν κάνεις αυτό που αγαπάς, δεν αισθάνεσαι ότι υπάρχει χρόνος που σε έχει βαρύνει. Μπορεί το σώμα σου να σου κάνει κάποιες πλάκες, είναι, να είσαι λίγο πιο δυσκίνητος ίσως, να είσαι λίγο πιο ήρεμες οι κινήσεις σου, αλλά ο χρόνος δεν υπάρχει. Αυτό σε κρατάει πάρα πολύ νέο, γιατί όλα είναι στο κεφάλι και στην ψυχή. Έτσι λοιπόν, βλέπετε, μπορεί να μιλήσεις με έναν άνθρωπο που να είναι υπερήλικας και ξαφνικά να ανακαλύψεις κάτι νιάτα, να μείνεις άναυδος και εσύ που είσαι 25 και 30 χρονών. Yeah. Γιατί είναι μέσα του. Συμβαίνει μέσα του αυτό το πράγμα του άλλου. Λοιπόν, η τέχνη σε βοηθάει σε αυτό πάρα πολύ. Ο χρόνος είναι άχρονος. Ο χρόνος είναι άχρονος, ωστόσο έρχεστε απόψε στο νυν και αΐ και γενικότερα στις παραστάσεις σας. Άντε να χωρέσεις τώρα 43 χρόνια ιστορία. Δεν είναι εύκολο, αλλά κάνω νομίζω ένα πέρασμα πολύ ενδιαφέρον. Γιατί αρπάζομαι από τις αξίες μου, από τους ήρωές μου, δηλαδή, από τους δασκάλους μου, και έτσι μπορώ και κάνω ένα ταξίδι. Πάντως να ξέρετε το αλλιώς, ο δίσκος τελειώνει με ένα μικρό τραγουδάκι που λέει ότι μπορεί και να είναι ένας αιώνας, μπορεί και να είναι μια στιγμή, μπορεί και να είναι ένας χειμώνας που ξέχασε να αποσυρθεί. Αρκεί ο χρόνος να είσαι εσύ. Εμείς ορίζουμε το χρόνο. Εμείς ορίζουμε πώς να σας πω, το αν θέλουμε να αποσυρθούμε ή θέλουμε να
να υπάρχουμε. Εγώ ελπίζω ότι δεν έχετε τέτοιες σκέψεις στο μυαλό τώρα. Κάτι μπορεί κάποια στιγμή να μην τα πάψω να τραγουδώ, γιατί μπορεί να μην το έχω ανάγκη πια και να μην το έχει ο κόσμος ανάγκη πια. Αλλά μέσα στην τέχνη, εγώ πιστεύω, θα κλείσω τα μάτια μου με όποιον τρόπο. Διότι εμένα το τραγούδι ήταν η αφορμή μου για να υπάρχω μέσα στην τέχνη. Και η τέχνη με μεγάλο τιάφ είναι ένα πολύ πλατή πράγμα που μπορεί να υπάρχει μέσα από αυτό και να την αισθάνεσαι και να την λειτουργείς και να την υπηρετείς. Εγώ νομίζω σας έχει ανάγκη να υπάρχετε και η τέχνη. Εδώ θα είμαστε. Πάντως, μια και είμαστε στο αλλιώς, εγώ έχω ταυτιστεί με άλλο τραγούδι, βέβαια. Με ποιο? Εντάξει. Μαζί ξυπνάμε, μαζί πίνουμε καφέ, τα βράδια πίνουμε. Τις ώρες να μας πάνε, έχω να πω πολύ πράγμα γι' αυτό. Ναι, ναι, το καταλαβαίνω. Γιατί έτσι κι αλλιώς το τραγούδι, όλη η αφήγηση είναι σαν να μιλάς για μια συντροφιά. Τελικά, το τέλος του τραγουδιού αποκαλύπτεται ότι είναι η συμφιλίωση με τη μοναξιά. Ναι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Νομίζω ότι τα πάμε όλα. Ναι, ναι, ναι. Θα χαρώ πάρα πολύ να περάσουμε έτσι δύο ώρες κολυμπώντας το χρόνο και στα όμορφα τραγούδια. Θα είμαστε κάπου εκεί. Ναι.